Πρόεδρε, βέβαια, σε ευχαριστούμε, γιατί νομίζω ότι αυτά που είπε στην ΕΠΟ, νομίζω ότι μας εκφράζουν σαν λαός όλου μας. Καλησπέρα φίλοι καλοί. Γνωρίζω ότι δεν είμαι ιδιαίτερα συμπαθής σε μια μικρή μερίδα, ίσως, ή μάλλον δεν ήμουνα. Από βάθος καρδιάς, εάν έκανα λάθος, συγγνώμη. Αν έκανα λάθος, συγγνώμη. Σε καμία περίπτωση όμως δεν υπήρξε... Τέλος πάντων, ας τα ξεχάσουμε. Συγχαρητήρια στους παίχτες, στον πρόεδρο, στο συμβούλιο, σε όλους. Συγχαρητήρια στον κόσμο. Συγχαρητήρια στη Μεσαρά που, όπως είπα και χθες, τα πήρε όλα και έφυγε, που λέει και το τραγούδι. Είναι μεγάλο πράγμα σε μια περιοχή που εγώ μεγάλωσα, που έζησα, γιατί από εδώ είμαι και εγώ, από τη Μεσαρά, κάθε Κυριακή να πηγαίνω να δίνω κύπελα. Συγχαρητήρια καταρχήν, γιατί προάγεται ήθος και πολιτισμό. Όπως το είπα και χθες στην ΕΠΟ προχθές, δεν ακούστηκε βέβαια. Έζησα το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, έζησα και το επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Μαζί με τον Μανώλη τον Σουτζή, τον προπονητή σας, κάναμε κάποια χρόνια στη Super League και τους είπα μία μαντινάδα που λέει ότι πέρασα κατά σύμπτωση από Τσιχαρά στο γήπο, από τη Λίγκα δηλαδή. Κι είδα πως ζουν οι ευτυχείς και είπα καλιά να λείπω. Καλή διασκέδαση. Γεια σας. Μια παράληψή μου και είναι πολύ μεγάλη, αλλά δυστυχώς απόψε είμαι πολύ συγκινημένος και μου ξέφυγε. Θα ήθελα να δώσω τα θερμά μου συγχαρητήρια και τις ευχές μου σε όλη τη Μεσαρά για την προσπάθεια που κάναμε φέτος και ιδιαίτερα στο σωματείο του Ρούβα που πήρε το πρωτάθλημα και πάει στην επαγγελματική κατηγορία, πήρε και το κύπελλο επίσης. Ένα μεγάλο, μεγάλο χειροκρότημα γιατί μας δείχνει το δρόμο και εμείς ακολουθούμε. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσουμε και να ευχηθούμε καλή πορεία για την χαρά που μας έδωσε πάλι από τη Μεσαρά το σωματείο του Κόρακα που ήταν και αυτός πρωταθλητής και στη Δόξα Γαλλιά επίσης, παρόλο που δεν πήρε το πρωτάθλημα, θα συμμετάσχει και αυτή στην πρώτη κατηγορία. Επίσης θα ήθελα να ευχηθώ του χρόνου για ένα σωματείο που μας είχε δείξει πριν από όλους μας, βέβαια πρώτα ήταν το Ασίμι μαζί με τον Τιμπάκη. Ήταν παράβλεψή μας να μην το λέγαμε. Τον Τιμπάκη ήταν από τις πρώτες ομάδες που είχαν βγει σε αυτή την κατηγορία. Θα ήθελα να τους πούμε καλή συνέχεια, καλή δύναμη και τους εύχομαι του χρόνου να κάνουν αυτό που κάναμε και εμείς εφέτος και να τους ευχηθώ ό,τι καλύτερο. Επίσης το Σωματείο των Μυρών και αυτή τους αξίζει ένα μπράβο γιατί παρόλο τα προβλήματα που είχαν πήγαν πάρα πολύ καλά. Θα ήθελα επίσης να πω και στις υπόλοιπες ομάδες στη Μεσαρά γιατί δεν είναι λίγες. Δυστυχώς. Θέλω με βοήθεια από το Δήμο, αλλά βλέπω ότι οι ομάδες της Μεσαράς είναι πάρα πολλές. Έχουμε εκπροσώπηση σε όλες τις κατηγορίες. Πράγματι, μένα με συγκινεί ιδιαίτερα, γιατί αισθανόμαστε ότι αυτή η περιοχή, είμαστε μετά από το Ηράκλειο, αυτή η περιοχή η δικιά μας. Και το αξίζουμε, γιατί προσπαθούμε όλοι μαζί, όλα τα σωματεία, να κάνουμε και να παρουσιάσουμε κάτι το καλύτερο. Ευχαριστώ σας. Και θα ήθελα επίσης να ευχηθώ να περάσω μια καλή βραδιά.